Την τρίτη αγωνιστική ο ΠΑΣ Λαμία νίκησε εντός έδρας στη Λάρισα με 1-0. Σε εκείνο το παιχνίδι οι γηπεδούχοι ζήτησαν 3 πέναλτι και δεν πήραν κανένα. Στο πρώτο ημίχρονο στις ανατροπές του Ζουλιώτη και του Γκούρμα και στο δεύτερο στο Βασιλόγιαννη. Το νικηφόρο αποτέλεσμα και η χαρά που η Λαμία επικράτησε μια ιστορική ομάδα άφησε σε δεύτερη μοίρα τις συγκεκριμένες φάσεις. Στην Καρδίτσα, στο πλαίσιο της έκτης αγωνιστικής, ο ΠΑΣ Λαμία επικράτησε της αναγέννησης με 1-0, με την εύστοχη εκτέλεση πέναλτι του Γενκά. Ο Νίκητς ανέτρεψε τον Βασιλόγιαννη που είχε προλάβει να τσιμπήσει την μπάλα και σωστά ο διαιτητής υπέδειξε την εσχάτη των ποινών παρά τις διαμαρτυρίες και τις ανακοινώσεις των Θεσσαλών που ακολούθησαν. Στο συγκεκριμένο μάτς υπάρχει και μια κόκκινη κάρτα στον Άντωνη Φατιών της Λαμίας που πέρασε στα ψηλά γράμματα. Στο τελευταίο του παιχνίδι στον πρώτο γύρο, αφού ακολουθεί το ρεπό του, έχασε στον βαρύ αγωνιστικό χώρο της Καλαμαριάς από τον τοπικό Απόλλωνα με 1-0, έχοντας παράπονα από τη διαιτησία του Φωτιάδη. Στο 52 ο Φωτιάδης έκλεισε τα μάτια του σε καθαρή περίπτωση πέναλτι υπέρ της Λαμίας. Ο Γκούρμα βρέθηκε σε θέση βολής απέναντι από τον Βρονταρά και ο Δήμου τον κράτησε ρίχνοντάς τον στον αγωνιστικό χώρο. Ο διαιτητής αρνήθηκε το πέναλτι και την κόκκινη κάρτα που θα έπρεπε να δείξει στον έμπειρο αμυντικό της Καλαμαριάς. Ο Βελίνης όμως δεν είχε πει την τελευταία του λέξη. Στο 60 ο παίκτης του Αγροτικού Αστέρα κέρδισε πέναλτι σε επαφή με τον Γεωργίου, ο οποίος αποβλήθηκε με κόκκινη κάρτα.